Ανέκαθεν οι άνθρωποι είχαν εσωτερικές, πνευματικές ανησυχίες. Πολλές φορές έτυχαινε οι άνθρωποι αυτοί να μαζεύονται και να δημιουργούν πνευματικές ομάδες. Έτσι και εδώ στη σχολή, οι πνευματικές ομάδες βοηθάνε σε πολλά επίπεδα. Βοηθάνε τον αναζητητή πρώτα απ' όλα σε ανθρώπινο επίπεδο. Να βρει, να δει, να μιλήσει με ανθρώπους οι οποίοι έχουν παρόμοιες ερωτήσεις με αυτόν. Ερωτήσεις του τύπου ποιος τα έφτιαξε όλα αυτά στον κόσμο, από πού προήλθανε. Ερωτήσεις του τύπου ποιος ο ρόλος μου μέσα στον κόσμο και τι πραγματικά είμαι. Όλα αυτά μπορεί λοιπόν ο άνθρωπος να τα μοιραστεί μέσα σε μια πνευματική ομάδα. Σε ένα βαθύτερο επίπεδο βρίσκει βέβαια ένα καταφύγιο. Ένα καταφύγιο μέσα στο οποίο μπορεί να νιώθει ασφάλεια, βαθιά ασφάλεια, για να ακολουθήσει πρακτικές οι οποίες θα δώσουν βιωματική και όχι φιλοσοφική απάντηση στα ερωτήματά του. Και κάτι επίσης πολύ σημαντικό. Μέσα στην πνευματική ομάδα μπορεί ο άνθρωπος να ακολουθήσει ένα μονοπάτι που το έχουν πατήσει και άλλοι πριν από αυτόν. Να νιώθει εμπιστοσύνη και ασφάλεια ότι αυτός ο δρόμος, αυτό το μονοπάτι θα τον οδηγήσει με έναν τρόπο ασφαλή, με έναν τρόπο που παίρνει συνήθως χρόνο αλλά είναι άμεσος, στις εσωτερικές του απαντήσεις, οι οποίες δεν θα ικανοποιήσουν τον νου του με έναν επιφανειακό τρόπο. Θα δώσουν μια μόνιμη ικανοποίηση στο βαθύτερό μας είναι. Μια ικανοποίηση που έχει διάρκεια, μια ικανοποίηση που δεν εξαρτάται από τους εξωτερικούς παράγοντες που βιώνουμε στην καθημερινότητά μας.